Ζούμε και φέτος ένα εξαιρετικά δύσκολο καλοκαίρι με τις φωτιές να ξεπηδούν κυριολεκτικά από παντού. Επειδή τα παιδιά έρχονται αντιμέτωπα με όλο αυτό που συμβαίνει, θέλω να σας δείξω αυτό το βιβλίο. Θεωρώ ότι είναι το πλέον κατάλληλο για να συζητήσετε με τα παιδιά σας για το ζήτημα της πυρκαγιάς. Η εικονογράφηση του είναι ονειρική. Θα σας το δείξω από μέσα και θα πούμε και λίγα λόγια. Στην περιγραφή του βιβλίου λέει: μια μέρα που ο αέρας φύσαγε δυνατά, μια πύρινη κορδέλα πλώθηκε πάνω από τις πόλεις και τα δάση. Ό,τι άφησε πίσω της ήταν καταστροφή και θλίψη. Σε εκείνον τον τόπο πήγε και άπλωσε τη σκιά της στη σιωπή και έμεινε για καιρό με ζέστη και με κρύο, με βροχή και με χιόνια, ώσπου... Όπως μπορέσατε να δείτε κι εσείς, η εικονογράφηση του βιβλίου είναι μοναδική. Φυσικά, το τέλος του βιβλίου μας δείχνει ότι η ελπίδα επιστρέφει, ότι γυρνάει το χρώμα, γυρνάνε οι ήχοι, οι μυρωδιές. Το κείμενό του είναι τόσο όσο δεν θα σας κουράσει καθόλου. Να το επιλέξετε.